Ευχαριστώ, γεια σας. Γεια σας, με λένε Μαρία και θα σας πω μια ιστορία που συνέβη πριν από 15 χρόνια, όταν πήγαινα στην 6η Δημοτικού. Οι γονείς μου ήθελαν όταν μεγαλώσω να σπουδάσω νομική και να γίνω δικηγόρος. Οι καλύτεροι μου φίλοι εκείνη την εποχή ήταν ο Γιάννης και ο Δημήτρης. Πηγαίναμε μαζί στο ίδιο σχολείο από την 1η Δημοτικού. Οι γονείς του Γιάννη ήθελαν να τον κάνουν πιανίστα. Γι' αυτό κάθε μέρα μετά το σχολείο ο Γιάννης είχε μαθήματα πιάνο. Χαίρετε. Είμαι η κυρία Ζαχαράκη και έχω ραντεβού με τη δασκάλα του πιάνου. Βρίσκονται κάτω αριστερά. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Η Αγγελική είπαμε, έτσι. Κατά τις 8. Εμπρός. Γεια σας. Τι πω, γιος μου. Αγαπητή μου κυρία, ο γιος σας δυσκολεύεται αρκετά. Δεν υπονοώ ότι έχει μαθησιακά προβλήματα, αλλά δεν δείχνει να ενδιαφέρεται για το πιάνο. Αγαπητοί μου, εάν ξέρετε, είμαστε με οικογένεια μουσική παράδοση. Ο πατέρας μου, φανταστείτε, έπαιζε φαγκότες και οπτική ορχήστρα. Σας συγκεντεύω να προσπαθήσετε περισσότερο. Είμαι σίγουρη ότι με το καιρό ο Γιάννης αγαπήσει πολύ το όργανο. Με το αζημίωτο φυσικά. Οι γονείς του Δημήτρη ήθελαν να τον κάνουν αθλητή. Γι' αυτό κάθε μέρα μετά το σχολείο ο Δημήτρης είχε προπόνηση ποδοσφαίρου στον Αθλητικό Σύλλογο Πανελλήνιος. Πώς θα πάει ο μικρός? Έτσι και έτσι. Δυσκολεύεται πολύ. Να το ζωρίσεις κι άλλο. Θέλω να γίνει άντρας. Ο παππούς σου στην ηλικία του ήταν πρωταθλητής στο κουνφού. Και κάθε μέρα, όποτε συναντιόμασταν, συζητούσαμε τα ίδια και τα ίδια πράγματα. Παράπονα και γκρίνιες. Γεια, παιδιά. Γεια. Τι γίνεται? Τα γνωστά με τους γονείς μας. Δηλαδή? Με αναγκάζουν να κάνω πιάνο, ενώ θέλω να κάνω ποδόσφαιρο. Κι εσύ? Εγώ θέλω να μάθω πιάνο, αλλά οι γονείς μου με αναγκάζουν να παίζω ποδόσφαιρο. Γιατί δεν τους τα λέτε? Δεν μας ακούνε. Δεν θέλω να καταλάβω. Μας πιέζει. Έχω μια ιδέα. Σαν καλή φίλη όμως, έπρεπε να βοηθήσω. Ναι. Καλή ιδέα. Από τότε πέρασαν 15 χρόνια. Κυρία, το φαγητό είναι έτοιμο. Να περάσουμε στο τραπέζι. Αγαπητή μου, σήμερα είμαστε εδώ να ρωτάσουμε τα γενέθλια των παιδιών μας που δυστυχώς δεν είναι σήμερα μαζί μας γιατί έχουν πολλές υποχρεώσεις στο εξωτερικό. Πίνω στην υγεία ενός ψέματος. Του ψέματος που αν και το καταλάβουμε αργά, χάρισε τα παιδιά μας ένα λαμπρό παρόν και μέλλον. Στην υγεία των παιδιών μας. Όπως ασφαλώς βλέπετε, δεν έγινε δικηγόρος, αλλά μάνατζερ καλλιτεχνών. Ο Γιάννης είναι πολύ γνωστός ποδοσφαιριστής, ενώ ο Δημήτρης δίνει συναυλίες σε όλο τον κόσμο. Ήταν οι πρώτοι μου πελάτες και θα είμαστε μαζί για πολύ καιρό ακόμα. Λοιπόν, αν θέλεις να είμαι μάνατζερ σου, θα πρέπει να κάνεις ένα Όταν το θέατρο είναι ελεύθερο, θα πάμε. Ακούς?